occhi di voi, attirati non di consumato, ti chiamo porque più davvero, se la cosa può fare dopo. Ψάχνεις κάποιον κάπως πρέπει να κάνει αυτό που πρέπει. Είναι πάλι στη ζωή δεν πάνε τάξια και να δεις ένα άλλο το μακρόνο είναι αυτά που κανόνια αλλά θέλω να το ελπίζω πρώτη μεταξύ σαν παράδειγμα πως μιμηθείς δεν η χωριά μου ένα επίπεδο κρατούσα το όνομά μου όταν με αφήσες και πήγες μακριά μου η γονάτισα δεν έβλεπα μπροστά μου παραδείγματα και διαχείριζα και τα πατώματα για σένα εγωσύζα όλα τα έκανα έτσι διαφύγηκα τον περιστάσε όντων ίσως ζωγραφίζα και τώρα σύλληξα και διαχείριζα και τα πατώματα για σένα εγωσύζα όλα τα έκανα έτσι διαφύγηκα τον περιστάσε όντων ίσως ζωγραφίζα. Bravo, Giri.